Παιδιά, περιμένετε λίγο. Παίρνει στα κινητά. Λαμπρό. Τι βίντεο είναι αυτό? Βιντένιο. Τι έχει να κάνει αυτό το βίντεο? Τίποτα. Το άλλο βίντεο. Λαμπρό, φέρε μου να σε κάνω σκάν. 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 Σου στείλα. Να σε κάνω σκάν. Παιδιά, μη σχολιάζετε. Παιδιά, εντάξει τώρα, υγεία. Σου στείλα. Είχα νεοχλετικά δεν πάρεις. Λοιπόν, θα μου τα πεις απ' έξω τα γράμματα γιατί θα κάτσω να βγαίνω να μπαίνω. My money. Λοιπόν, λέγε. Όχι αυτό. Τον άλλο. Που είμαι ήδη μέσα. Κάτσε, έρχομαι. 4 ακ. Διέσαι. Το ακ. Επέστρεψα. Το κ. Με σοφέγγα. 4 ακ. 4 ακ. 20. 20. 26. 0. Όχι. 0. Ναι, βάλε με γρήγορα να φέρω τα πράγματα. Έλα εδώ. Αντ. Βάζουμε βίντεο. Καλά, ωραία, εντάξει παιδιά, θα σας, από ό,τι φαίνεται θα μείνουμε μόνοι μας. Δύο μας. Οπότε, Παιδιά, σε λίγο εγώ πρέπει να αποχωρήσω από το βίντεο. Δυστυχώς. Σε 2 λεπτά. εντάξει δεν κολλάει. Γιατί στο επόμενο βίντεο δεν θα τα ανεβάσω μάλλον. Την προηγούμενη. Ναι, το προηγούμενο. Βασικά, αφού έχει ενώσει αυτό με αυτό. Άρα θα την ανεβάσω. Άρα θα τα ανεβάσω. Λογικά θα τα ανεβάσω. Το κινητό μου έχεις εσύ. Ναι, πού το Το έχεις. ξεχάσω. Να το. Τώρα, παιδιά. Πρέπει, παιδιά.